δημότες, καλή σας ημέρα. Σας ευχαριστούμε που τιμάτε με την παρουσία σας στη σημερινή εκδήλωση. Επίσης, θα θέλαμε να ευχαριστήσουμε για τη σημερινή τους παρουσία τον Αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου Μακεδονίας, τον Πρόεδρο του Εργατικού Κέντρου, τον Πρόεδρο της Τοπικής Οργάνωσης Δράμας της Νέας Δημοκρατίας, τον Πρόεδρο της ΟΝΕ Δράμας, τον ΤΕΟ Δήμαρχο Δράμας, τον ΤΕΟ Δήμαρχο Αλιστράτης, τους εκπροσώπους του πρώτου και δευτέρου βαθμού τοπικής αυτοδιοίκησης και τους εκπροσώπους του υπόλοιπου φορέα. Ονομάζομαι Χατζησαβίδη Νένα. Είμαι 24 ετών, επιτυχίο φοιτήτρια του Πανεπιστημίου Αιγαίου, του Τμήματος Διεθνών Σχέσεων και Οργανισμών στη Ρόδο. Μέσα σε αυτούς τους χαλεπούς καιρούς της πολιτιστικής, οικονομικής και κοινωνικής κρίσης που βιώνει η χώρα μας, αντίκρισα, όπως και το μεγαλύτερο ποσοστό των νέων άλλωστε, πόρτες κλειστές από την ανεργία και τα φτερά της ανεξαρτησίας μου κομμένα από δάνεια, χαράτσια και φόρους. Αρκετές φορές αναρωτήθηκα αν αξίζει να προσπαθώ να πετύχω σε έναν τόπο που σβήνει απότομα τις ελπίδες για νέα όνειρα από τα μάτια μου. Μέσα από τις δυσκολίες όμως γεννιούνται πιο λαμπρές ιδέες και μέσα στα σκοτάδια βλέπεις τα πιο φωτεινά οράματα. Έτσι λοιπόν στην πόλη μου βρήκα ανθρώπους που πιστεύουν στην ένωση, τη σύμπνοια, την αλληλεγγύη, τη συμπαράσταση. Αξίες που δεν σβήνουν από τις καρδιές των δραμηνών, όσες δυσκολίες και αν κληθούν να αντιμετωπίσουν. Βρήκα ανθρώπους με οράματα και ιδέες που χτίζουν γέφυρες για να μπορώ εγώ και όλοι οι πολίτες της Δράμας να βαδίζουμε πάνω τους με σιγουριά και σταθερότητα. Βρήκα ανθρώπους που θέλουν και μπορούν να κρατήσουν εμένα και την νεολαία της Δράμας στην πόλη που γεννηθήκαμε, αγαπήσαμε και ονειρευτήκαμε, για να ανοίξουμε μαζί ένα καινούριο, φωτεινό, αισιόδοξο και δημιουργικό κεφάλαιο στην ιστορία αυτού του τόπου. Συνάντησα τον κύριο Χριστόδουλο Μαμσάκο, που με συνοδοιπόρους όλους τους συνεργάτες του και την νεολαία θα ενώσουμε τη Δράμα. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να σας διαβάσω την επιστολή που έστειλε προς τον υποψήφιο Δήμαρχο Δράμας, ο Διευθύνων Σύμβουλος του Ομίλου ΣΚΑΙ, κύριος Χρήστος Παναγόπουλος. Αγαπητέ φίλε Χριστόδουλε, καταρχήν, να σου ευχηθούμε χρόνια πολλά για την ονομαστική σου εορτή, εγώ και η σύζυγός μου. Κουράγιο και υγεία για να ανταπεξέλθεις στις προκλήσεις και τους αγώνες που θα κληθείς να αντιμετωπίσεις. Ήθελα πολύ να βρίσκομαι σήμερα στο πλευρό σου, στο ξεκίνημα της νέας σου προσπάθειας για την τοπική αυτοδιοίκηση, αλλά λόγω εκτάκτων επαγγελματικών υποχρεώσεων αναγκάστηκα να μείνω στην Αθήνα. Θυμάμαι σαν σήμερα, τη μέρα που συζητήσαμε και μοιράστηκες μαζί μου τη σκέψη σου για τη συγκρότηση του ανεξάρτητου συνδυασμού για τη διεκδίκηση του Δήμου Δράμας. Από την πρώτη στιγμή σου είπα ναι. Ναι σε έναν ανεξάρτητο συνδυασμό. Ναι σε μια υπερκομματική προσπάθεια. Ναι σε έναν φορέα που εκφράζει το νέο, το καινούριο. Διότι ο κόσμος έχει κουραστεί από υποψηφιότητες που προέρχονται από κομματικούς σωλήνες ή πατρονάρονται από πολιτικούς φορείς. Έχω εμπιστοσύνη στις δυνατότητές σου. Έχω εμπιστοσύνη στις ικανότητές σου. Ο δυναμικός σου χαρακτήρας και η ευαισθησία σου ως άνθρωπος αποτελούν το κατάλληλο μείγμα για να πετύχεις ως δήμαρχος. Για μένα, που σε ξέρω καλά, είμαι βέβαιος ότι η παράταξη που δημιούργησες θα ενώσει τη Δράμα και τους Δραμινούς και όλοι μαζί θα αγωνιστείτε για το καλύτερο, εκφράζοντας τις ανάγκες της νέας εποχής. Όσο για το υποστηρικτικό δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης που στηρίζεις εσύ και η παράταξη, όπως σου υποσχέθηκα, θα έχει την άμεση υποστήριξη και τη δική μου και του Ομίλου ΣΚΑΙ. Καλή δύναμη, φίλε. Με ιδιαίτερη τιμή καλώ στο βήμα τον φίλο του υποψηφίου Δημάρχου Δράμας, τον κύριο Αχιλλέα Ζαπράνη, Αντιπρίτανη του Πανεπιστημίου Μακεδονίας. Αγαπητοί φίλοι, κυρίες και κύριοι, τα ισχυρά συναισθήματα της καταγωγής και η αξερίζωτη αγάπη για τη Δράμα, το άσβεστο ενδιαφέρον που νιώθουμε για αυτήν και την προκοπή της, όλοι εμείς που βρεθήκαμε να υπηρετούμε μακριά από αυτήν, είναι το δυνατό κίνητρο που με έφερε σήμερα εδώ, στην εναρκτήρια εκδήλωση μιας κίνησης,
που έχει εξορισμού στόχο της το καλό της δράμας και των ανθρώπων της. Και ένας άλλος παράγοντας όμως ήταν εξίσου ισχυρό κίνητρο. Πρόκειται για μια αντίληψη συλλογικού βίου που μας συναισθάλαξε στη συνείδησή μας η ελληνική παιδεία και η κληρονομιά των προγόνων μας για τα καθήκοντα του πολίτη έναντι της κοινωνίας. Οι αρχαίοι Έλληνες που καθίδρυσαν τους δημοκρατικούς θεσμούς ήταν εκείνοι που θεωρούσαν την αποχή από τα κοινά ως πράξη ανάξια για τον πολίτη. Πάνω και στην αρχή αυτή βασίζεται η απόφαση μου να συμμετάσχω στη σημερινή εκδήλωση. Θέλω με τον χαιρετισμό μου προς το ξεκίνημα του αγαπητού Χριστόδουλου Μανσάκου να δηλώσω όσο πιο εμφαντικά γίνεται ότι εκείνο που θεωρώ πολύ σημαντικό είναι αφενός μεν η γενική άμυλα στο στάδιο των καλών προθέσεων και των ρεαλιστικών προγραμμάτων για την πρόοδο της δράμας, αφετέρου δε το γεγονός ότι στο αγώνισμα αυτό μπαίνουν νέοι άνθρωποι και νέες δυνάμεις. Αυτή η είσοδος της νεότητας, όχι τόσο με τον ανταγωνιστικό, όσο με τον συναγωνιστικό της χαρακτήρα, αποτελεί μια υπόσχεση ανανέωσης και ανάκαμψης της δράμας, είναι μια εγγύηση για λειτουργική πορεία. Εγγύηση που την υπογραμμίζει ακόμα πιο πολύ το γεγονός ότι οι νέοι αγώνες στις νέες συνθήκες προσφέρουν την έμπνευση για νέες ιδέες που εμπλουτίζουν το περιεχόμενο της κοινωνικής συνοχής και της κοινής προσπάθειας για το γενικό καλό. Τέτοια ιδέα, και το λέω ως παράδειγμα, είναι το δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης που βλέπω στο πρόγραμμα της νέας δημοτικής παράταξης ενώνουμε τη δράμα του Χριστόδουλου Μανσάκου και των εκλεκτών συνεργατών του. Χωρίς αμφιβολία, οι συνθήκες που έχουν διαμορφωθεί στο τελευταίο διάστημα στην ελληνική κοινωνία, με την ανεργία ιδιαίτερα των νέων να καλπάζει και όλο ένα μεγαλύτερο κομμάτι του πληθυσμού να εντάσσονται στην κατηγορία των ευπαθών ομάδων, απαιτούν δραστικές λύσεις. Η δημιουργία δομών που θα έχουν ως κύριο άξονά τους την αλληλεγγύη προς τους ανθρώπους μας που βρίσκονται σε δυσκολίες και θα δώσουν λύσεις στα προβλήματά τους είναι εκ των ουκάνων. Πιστεύω πως τέτοιες ιδέες, όπως το δίκτυο κοινωνικής αλληλεγγύης, όχι μόνο είναι πρακτικά εφαρμόσιμες, όχι μόνο θα είναι χρήσιμες για το ξεπέρασμα της κρίσης σε τοπική κλίμακα, αλλά και θα αλλάξουν το τοπίο στο πεδίο της εκλογικής αναμέτρησης. Με έπαθλο την ανάδειξη μιας δημοτικής αρχής αντάξια προς τις καλύτερες παραδόσεις της δράμας και προς τις προοπτικές ανάπτυξης που αυτή δικαιούται. Με τις σκέψεις και τα αισθήματα αυτά, χαιρετίζω τη σημερινή εναρκτήρια εκδήλωση και εύχομαι κάθε επιτυχία.